Pa, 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 pa. Ναι, ναι. Ήρθε μπάλα. Τακ, τακ, ναι. Ναι, τακ, τακ. Τέλεια. Παπ, παπ. Μπράβο. Τακ, τακ, τακ. Τέλεια. Παπ, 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 παπ. Μπράβο. Και τακ, τακ, τακ. Μπράβο. Μια. Ωραία. Τακ, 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 τακ. Δύο. Ωραία. Πάμε. Πάμε. Φύγε. Παπ, παπ, παπ. Τακ, τακ. Παπ, παπ, παπ. Ναι, ναι. Schnelles Kaffee. Παπ, παπ. Παπ, παπ. Σήκω. Σήκω. Μία. Σήκω, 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 σήκω. Σήκω, σήκω. Πάρτε τα φύγε. Μία. Σήκω, σήκω.